Ραδιοχριστότητα, καθημερινή ραδιοδιαδικτυακή φωνή της ενορίας Αγίου Παντελεήμονος Μεσημερίου Θεσσαλονίκης. Ζωντανές εκπομπές, επίκαιρη θεματολογία, συνεντεύξεις προσκεκλημένων, με ουσιαστικές αναφορές στην Ορθόδοξη πίστη, την οικογένεια και την ελληνοορθόδοξη παράδοσή μας. Εδώ που οι καρδιές εκπέμπουν στην ίδια συχνότητα, στη ραδιοχριστότητα. Γέροντος Παϊσίου του Αγιορείτου, γεννηθής το 1924, οσίως εκοιμήθη εν έτη 1924. Σημεία των καιρών, εξήλθεν εικόν και ειν ανικήσει. Αποκάλυψη, κεφάλαιο 6, στίχος 2. Το κείμενο που ακολουθεί είναι χειρόγραφο του Γέροντος Παϊσίου. Ραδιοχριστότητα, καθημερινή ραδιοδιαδικτυακή φωνή της ενορίας Αγίου Παντελεήμονος Μεσημερίου Θεσσαλονίκης. Μια άλλη φωνή στο πέλαγος του βίου μας. Σημεία των καιρών. Μετά από την μπόρα τη δαιμονική θα έλθει η λιακάδα η θεϊκή. Πίσω από το κοσμικό πνεύμα της σημερινής ελευθερίας, της έλλειψης σεβασμού στην Εκκλησία του Χριστού, στους μεγαλύτερους γονείς και διδασκάλους που έχουν φόβο Θεού, κρύβεται η πνευματική σκλαβιά, το άγχος και η αναρχία που οδηγούν τον κόσμο στο αδιέξοδο, στην ψυχική και σωματική καταστροφή. Πίσω λοιπόν και από το τέλειο σύστημα κάρτας εξυπηρετήσεως, ασφαλείας κομπιούτερ, κρύβεται η παγκόσμια δικτατορία, η σκλαβιά του Αντιχρίστου. Αποκάλυψης Ιωάννου, κεφάλαιο 13, στίχος 16. «Ή να δώσουσιν αυτής χάραγμα επί της χειρός αυτών της δεξιάς ή επί των μετώπων αυτών, και ή να μη της δίνετε αγοράσε ή πωλήσε ή μη ο έχων το χάραγμα, το όνομα του θηρίου ή των αριθμών του ονόματος αυτού. Όδε η σοφία εστίν. Ο έχων νουν ψηφισάτο των αριθμών του θηρίου. Αριθμός γαρανθρώπου εστί και ο αριθμός αυτού χ ξι τελικό σίγμα, το οποίο ισούται με τον αριθμό 666. Ο Άγιος Ανδρέας ο Κεσαρίας γράφει τα εξής: «Περί του μυαρού ονόματος του Αντιχρίστου και την μεν ακρίβειαν της ψήφου ως και τα λοιπά τα περί αυτού γεγραμμένα, ο χρόνος αποκαλύψει και η πείρα της νύφουσιν. Αλλού και ευδόκησεν η Θεία Χάρις, εν Θεία Βίβλο το του λιμεώνος όνομα γραφήνε, ως εν γυμνασίας δε λόγου πολλά εστιν ευρύν». Αγίου Ανδρέου Κεσαρίας, εξήγησης εις την Ιωάννου Αποκάλυψη, σελίδα 341 έως 342, κεφάλαιο 38. Το παράξενο όμως και πολλοί πνευματικοί άνθρωποι, εκτός που δίνουν δικές των ερμηνείες, φοβούνται και αυτοί τον κοσμικό φόβο του φακελώματος, ενώ έπρεπε να ανησυχούν πνευματικά και να βοηθήσουν τους χριστιανούς με την καλή ανησυχία και να τους τονώνουν στην πίστη, να νιώθουν θεϊκή παρηγοριά. Απορώ, δεν τους προβληματίζουν όλα αυτά τα γεγονότα? Γιατί δεν βάζουν έστω ένα ερωτηματικό για τις ερμηνείες του μυαλού τους? Και αν επιβοηθούν τον Αντίχριστο για το σφράγισμα, πώς παρασύρουν και άλλες ψυχές στην απώλεια? Αυτό εννοεί το «αποπλανάν ή δυνατόν και τους εκλεκτούς». Μάρκου, κεφάλαιο 13. Θα πλανεθούν αυτοί που τα ερμηνεύουν με το μυαλό. Και ενώ τα σημεία φαίνονται ξεκάθαρα, το θηρίο στις Βρυξέλλες με το 666 έχει σχεδόν ρουφήξει όλα τα κράτη στο κομπιούτερ. Η κάρτα, η ταυτότητα,
η εισαγωγή του σφραγίσματος τι φανερώνουν? Δυστυχώς το ράδιο μόνο παρακολουθούμε τι καιρό θα έχουμε. Τι θα μας πει ο Χριστός? Υποκριτέ, το μεν πρόσωπον του ουρανού γινώσκεται διακρίνειν, τα δε σημεία των καιρών ουδή να στεγνώνε. Ματθαίου κεφάλαιον 16, στίχος 3. Μετά λοιπόν από την κάρτα και την ταυτότητα, το φακέλωμα, για να προχωρήσουν πονηρά στο σφράγισμα, θα λένε συνέχεια στην τηλεόραση ότι πήρε κάποιος την κάρτα του Δίνα και του σήκωσε τα χρήματα από την τράπεζα. Από την άλλη μεριά θα διαφημίζουν το τέλειο σύστημα, το σφράγισμα στο χέρι ή στο μέτωπο με ακτίνες λέιζερ που δεν θα διακρίνεται εξωτερικά με το 666 το όνομα του Αντιχρίστου. Δυστυχώς και πάλι, ορισμένοι γνωστικοί θα φασκιώνουν τα πνευματικά του στέκνα σαν τα μωρά, δήθεν για να μην στενοχωρούνται. Δεν πειράζει αυτό, δεν είναι τίποτα, αρκεί εσωτερικά να πιστεύετε. Και ενώ βλέπουμε τον Απόστολο Πέτρο που εξωτερικά αρνήθηκε τον Χριστό και ήτο άρνησης, αυτοί αρνούνται το Άγιο Σφράγισμα του Χριστού που τους δόθηκε στο Άγιο Βάπτισμα. Σφραγής δωρεάς Πνεύματος Αγίου, με το να δέχονται τη σφραγίδα του Αντιχρίστου, λένε και ότι έχουν μέσα τους τον Χριστό. Τέτοια δυστυχώς λογική είχαν και ορισμένοι γνωστικοί στα χρόνια των Αγίων Μαρτύρων που προσπαθούσαν να μεταστρέψουν τους υποψηφίους μάρτυρας, όπως αναφέρει ο Μέγας Βασίλειος στον λόγο του στον μάρτυρα Γόρδιο. Πολλοί παραλογιζόντουσαν προσπαθώντας να πείσουν τον μάρτυρα να αρνηθεί μόνο με τα λόγια και να κρατήσει την πίστη με την ψυχή, την εσωτερική διάθεση, γιατί ο Θεός δεν δίνει προσοχή στη γλώσσα αλλά στην διάθεση. Ο μάρτης όμως Γόρδιος ήταν άκαμπτος και απεκρίθηκε. «Ουκ αν έχετε τι γλώσσα κτιστήσα παρά Χριστού φθέγξαστε τι κατά του κτίσαντος. Μη πλανάστε, Θεός ου μη κτηρίζεται εκ του στόματος ημάς του ημετέρου κρίνει, εκ των λόγων δικαιεί και εκ των λόγων καταδικάζει». Επίσης, επί Δεκίου με διάταγμα ζητούσε να ομολογήσουν την θρησκεία των ειδωλολατρών και όσοι χριστιανοί δήλωναν και θυσίαζαν στα είδωλα, έπαιρναν πιστοποιητικό και γλίτωναν το μαρτύριο. Όχι μόνον αυτοί ήταν αρνητές του Χριστού, αλλά και εκείνοι όπου έδιναν χρήματα στους ειδωλολάτρας στην επιτροπή και έπαιρναν το πιστοποιητικό χωρίς να αρνηθούν, οι ονομαζόμενοι λεβελοφόροι, και αυτούς η Εκκλησία μας τους θεώρησε αποστάτας, πεπτοκότας. Και ενώ λοιπόν έχουμε τόσα πολλά παραδείγματα, όπως και του γενομένου θαύματος του Αγίου Θεοδόρου που εορτάζουμε κάθε χρόνο το Σάββατο της πρώτης εβδομάδος των νηστιών. Ιουλιανός ο Παραβάτης γινώσκον ότι οι χριστιανοί καθέρονται μάλλον δια νηστείας την πρώτη εβδομάδα της Αγίας Τεσσαρακοστής, ειν και εμείς δια τούτο καθαράν εβδομάδα καλούμεν, η βουλήθη ή να τότε μάλιστα μολύνει αυτούς. Διό και προσέταξε κρυφίως ή να τεθώσιν εις την αγοράν κατ' εκείνας τας ημέρας βρώματα μεμιασμένα εκ των αιμάτων των ειδωλικών θυσιών. Αλλά νεύση θεία επιφανής καθύπνων ο μάρτης Θεόδωρος εις τον τότε Αρχιεπίσκοπον Κωνσταντινούπολεως Ευδόξιον και φανερώσας το πράγμα παρήγγειλεν αυτό ή να συγκαλέσει τους πιστούς ευθύς το πρωί της Δευτέρας και εμποδίσει αυτής των βρωμάτων εκείνων την χρήση, την έλλειψη της αναγκαίας τροφής αναπληρώσει εκ του προχείρου διακολύβων. Τι ούτω τρόπος ο μεν σκοπός του Παραβάτου εματεώθη, ο δε ευσεβής λαός διαφυλαχθής αμόλυντος. Ορολόγιον το Μέγα, σελής 446. Το να απέχουμε από τα ειδωλόθητα είναι κανόν των Αγίων Αποστόλων, πράξεων Αποστόλων, κεφάλαιο 15. Συνήχθησαν δε οι Απόστολοι και οι πρεσβύτεροι απέχεστε ειδωλοθήτων και αίματος και πνικτού και πορνείας. Παρόλα λοιπόν αυτά που ανέφερα, ακούει κανείς ένα σωρό δυστυχώς ανοησίες του μυαλού από ορισμένους σημερινούς γνωστικούς. Ο ένας να λέει «εγώ θα δεχτώ την ταυτότητα με το 666,
Θα βάλω και ένα σταυρό και ο άλλος να λέει «Εγώ θα δεχτώ το σφράγισμα στο κεφάλι με το 666 και θα κάνω και ένα σταυρό στο κεφάλι». Και ένα σωρό όμοιες ανοησίες που νομίζουν ότι θα αγιαστούν με αυτόν τον τρόπο, ενώ αυτά είναι πλάνες. Μόνον αυτά που δέχονται αγιασμό, αυτά μόνον αγιάζονται. Όπως το νερό δέχεται αγιασμό και γίνεται αγιασμός. Τα ούρα δεν δέχονται αγιασμό. Η πέτρα με θαύμα γίνεται ψωμί. Η ακαθαρσία δεν δέχεται αγιασμό. Επομένως, ο διάβολος, ο Αντίχριστος, όταν είναι στην ταυτότητά μας ή στο χέρι ή στο κεφάλι μας, με το σύμβολό του δεν αγιάζονται με το να βάλουμε και ένα σταυρό. Έχουμε την δύναμη του Τιμίου Σταυρού, του Αγίου Συμβόλου, την Θεία Χάρη του Χριστού, μόνον όταν αρκούμεθα στο Άγιο Σφράγισμα του βαπτίσματος, που απαρνούμεθα τον Σατανά και συντασσόμεθα στον Χριστό και δεχόμεθα το Άγιο Σφράγισμα, σφραγής δωρεάς Πνεύματος Αγίου. Ο Χριστός να μας δίνει καλή φώτιση. Αμήν. Άγιον Όρος, Κουτλουμουσιανό Κελί, Παναγούδα, Σαββάτο 1ης Νηστιών 1987. Με πολύ πόνο και αγάπη Χριστού, μοναχός Παΐσιος. Ραδιοχριστότητα. Μια άλλη φωνή στο πέλαγος του βίου μας. Περί ταυτοτήτων. Το παρακάτω κείμενο είναι από απομαγνητοφωνημένη συνομιλία του γέροντος Παϊσίου που έγινε το έτος 1992 στο κελί του Παναγούδα στο Άγιον Όρος. Υπεύθυνος για την απομαγνητοφώνηση ήταν ο ιερομόναχος Ισαάκ που έγραψε και τον βίο του γέροντα και η συνοδεία του. Γέροντας. Αρνείται τώρα. Με το σφράγισμα αρνείται κανείς. Ακόμη και ταυτότητα. Όταν, ας υποθέσουμε, αν δεν μου ζητούσαν υπογραφή, θέλω να πω, και μου δίναν ένα χαρτί, σου λέγαν αυτή είναι η ταυτότητά σου, λοιπόν τέλος πάντων δεν θα πείραζε. Αλλά όταν να πούμε έχουν το σύμβολο του διαβόλου, λέγεται ταυτότητά μου, υπογράφω, και αυτό δεν είναι μικρό πράγμα. Δηλαδή, άρα το αποδέχομαι αυτό το πράγμα. Τότε δηλαδή τι λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, οι Άγιοι Πατέρες τι λένε? Διάβασες εκεί πέρα καθόλου? Και μάλιστα λέει εκεί πέρα, όσοι ας υποθέσουμε δεν θα σφραγιστούν, δεν θα μπορέσουν, θα τους κυνηγάν, δεν θα μπορούν να τους βρίσκουνε. Ξεκάθαρα πράγματα. Είναι άρνηση δηλαδή. Η ταυτότητα και το σφράγισμα. Τις απόψεις του αυτές ο γέροντας Παΐσιος τις εκήρυτε συχνά και παρέμεινε σταθερός και ακλόνητος μέχρι την κοίμησή του το 1994. Επειδή προέβλεψε ότι μερικοί μετά τον θάνατό του θα προσπαθούσαν να θολώσουν τα νερά και να αλλοιώσουν τις απόψεις του, επέμενε το κείμενο «Σημεία των καιρών» να κυκλοφορήσει με τον γραφικό του χαρακτήρα και τα ορθογραφικά λάθη του όπως ακριβώς το έγραψε. Δυστυχώς, μετά τον θάνατό του, οι φόβοι του βγήκαν αληθινοί. Κάποιοι όντως προσπαθούν να αλλοιώσουν τις θέσεις του γέροντα. Ο γέροντας Παΐσιος είπε «Ο οικουμενισμός, κοινή αγορά, ένα κράτος μεγάλο, μια θρησκεία στα μέτρα τους. Αυτά είναι σχέδια διαβόλων. Οι σιωνιστές ετοιμάζουν κάποιον για Μεσσία. Για αυτούς ο Μεσσίας είναι βασιλιάς, δηλαδή θα κυβερνήσει εδώ στη γη. Πιστεύουν γέροντα οι σιωνιστές τα περί Αντιχρίστου? Αυτοί θέλουν να κυβερνήσουν όλον τον κόσμο. Χρησιμοποιούν για να πετύχουν το σκοπό τους την μαγεία και τον σατανισμό, την σατανολατρία, την βλέπουν σαν μια δύναμη που θα τους βοηθήσει στα σχέδιά τους. Πάνε δηλαδή να κυβερνήσουν τον κόσμο με σατανική δύναμη. Τον Θεό δεν τον βάζουν στο λογαριασμό τους. Θα ευλογηθούν όμως έτσι από τον Θεό? Μέσα από αυτά ο Θεός θα βγάλει πολλά καλά. Οι άλλες σατανικές θεωρίες κράτησαν τουλάχιστον 70 χρόνια. Αυτοί ούτε 7 χρόνια δεν θα κρατήσουν. Τώρα πάμε για τον Χριστό ή για τον διάβολο. Είναι καθαρό μέτωπο. Τώρα γίνεσαι ήρωας γιατί δεν χαιρετάς τον διάβολο. Πάντως θα δούμε φοβερά γεγονότα, θα δοθούν πνευματικές μάχες. Οι Άγιοι θα αγιαστούν περισσότερο και οι ρυπαροί θα γίνουν ρυπαρότεροι.
να το πάρουμε στα σοβαρά, να ζήσουμε πνευματικά. Οι περιστάσεις μας αναγκάζουν και θα μας αναγκάσουν να δουλέψουμε πνευματικά. Καλό όμως είναι να το κάνουμε χαρούμενα και προαιρετικά και όχι από θλίψεις αναγκαστικά. Μια μπόρα είναι, ο αγώνας έχει αξία, γιατί τώρα δεν έχουμε εχθρό τον Αλή Πασά ή τον Χίτλερ ή τον Μουσολίνι, αλλά τον διάβολο. Γι' αυτό θα έχουμε και ουράνιο μισθό. Ραδιοχριστότητα, καθημερινή ραδιοδιαδικτυακή φωνή της ενορίας Αγίου Παντελεήμονος Μεσημερίου Θεσσαλονίκης. Ζωντανές εκπομπές, επίκαιρη θεματολογία, συνεντεύξεις προσκεκλημένων, με ουσιαστικές αναφορές στην Ορθόδοξη πίστη, την οικογένεια και την ελληνοορθόδοξη παράδοσή μας. Εδώ που οι καρδιές εκπέμπουν στην ίδια συχνότητα, στη ραδιοχριστότητα.